Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Εκλογές 2021 και βρισκόμαστε στο Cyprus Media με τον κύριο Γιώργο Διογένους, υποψήφιο βουλευτή με τον Δημοκρατικό Συναγερμό. Αγαπητοί φίλοι, Γιώργο, σε καλωσορίζω. Κύριε Γεωργίου, καλησπέρα σας, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκλησή σας. Να είστε καλά. Το πρώτο πράγμα που θα ρωτήσουμε, θα θέλουμε να μάθουμε ποιος είναι ο Γιώργος ο Διογένους. Αγαπητέ μου κύριε Γεωργίου, είμαι ο Γιώργος Διογένους, είμαι 35 ετών, ασκώ το επάγγελμα του δικηγόρου από το 2009 και συγκεκριμένα της μάχημης δικηγορίας, καθώς επίσης δραστηριοποιούμε και στον τομέα του αγροτουρισμού από το 2013 και εντεύθυρα. Έχω σπουδάσει νομικά στο Birmingham, καθώς επίσης αποφυτώ πολύ σύντομα από το μεταπτυχιακό μου το MBA στο CIIM. Μάλιστα. Έτσι, θα ήθελα να σας ρωτήσω την πρώτη μου ερώτηση. Γιατί αποφασίσατε να είστε υποψήφιος στις επερχόμενες βουλευτικές του 2021, που θεωρούνται και ίσως οι πιο σύγχρονες τον τελευταίο καιρό στο χώρο μας? Πιο δύσκολες εννοείται. Κοιτάξτε, καταρχάς να πούμε ότι η εμπλοκή μου στα κοινά δεν είχε ξεκινήσει σήμερα. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αγαπητέ κύριε Γεωργίου, είμαι ενεργός πολίτης, εμπλέκομαι στα κοινά, αρχής γενομένης από το Πανεπιστήμιο, μπορώ να πω, όπου εκεί διατέλεσα και πρόεδρος των Ελλήνων Κυπρίων Φοιτητών στην πόλη του Μπέρμιγχαμ, στην Φοιτητική Παράταξη Πρωτοπορίας. Ακολούθως, ερχόμενος στην Κύπρο, ήμουν μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο της Νεολαίας του Δημοκρατικού Συναγερμού. Στη συνέχεια διατέλεσα επί 10 έτη, από διάφορες θέσεις υπηρέτησα στην Οργάνωση Νέων Επιστημόνων, που είναι το πιο εκλεκτό κομμάτι, αν μου επιτραπεί να πω, του Δημοκρατικού Συναγερμού, με αποκορύφωμα βεβαίως τα τελευταία 4 χρόνια που διατέλεσα επαρχιακός γραμματέας της Οργάνωσης Νέων Επιστημόνων στην επαρχία της Λεμεσού. Αυτή τη στιγμή είμαι αντιπρόεδρος της Οργάνωσης Νέων Επιστημόνων Πανκύπρια, είμαι μέλος του πολιτικού γραφείου, ασχολούμαι με την τοπική αυτοδιοίκηση, μέλος τα τελευταία 8 χρόνια στο Συμβούλιο της Λόβου. Και καθώς επίσης θα πρέπει να πω ότι από το 2019 έχω διοριστεί από το Υπουργικό Συμβούλιο ως μέλος της Εθνικής Αρχής Στοιχημάτων. Μάλιστα. Συνεπώς, ερχόμενος τώρα στο ερώτημά σας, θεωρώ, κύριε Γεωργίου, ότι είναι υποχρέωσή μας. Μας καλεί η χώρα μας, εμάς τους νέους, να βγούμε μπροστά. Ακόμα και σε αυτές τις αντίξωες συνθήκες, γιατί πραγματικά, όντως, η φυστάμενη κατάσταση είναι πολύ δύσκολη. Σε μεγάλο βαθμό. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Γιατί η πανδημία έχει δημιουργήσει μια κατάσταση η οποία δυσκολεύει τέλος πάντων να διαχειριστούμε τις εκλογές αυτές με τον τρόπο τον οποίο έχουμε συνηθίσει, αν θέλετε. Και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο προσπαθούμε να βρούμε καινοτόμες νέες ιδέες, προκειμένου να μπορέσουμε να στείλουμε τα μηνύματα στους συμπολίτες μας. Αλλά αυτό που θέλω να τονίσω, κύριε Γεωργίου, είναι ότι εμείς η νέα γενιά αυτού του τόπου δυστυχώς έχουμε κληρονομήσει ένα ασήκωτο βάρος. Και αυτό το βάρος καλούμαστε και θα καλεστούμε εμείς, οι παραγωγικές ομάδες αυτού του τόπου, να το αποσύσουμε από τους δικούς μας ώμους. Συνεπώς, θεωρώ καθήκον του κάθε νέου ανθρώπου να ενεργοποιηθεί, να πάρει το μέλλον στα δικά του χέρια, προκειμένου να δικαιούμαστε να λέμε ότι αξίζουμε ένα καλύτερο μέλλον. Mm-hmm. Αυτό το πετυχαίνεις είτε βγαίνοντας στην πρώτη γραμμή, όπως το κάνω εγώ, είτε πηγαίνοντας να ψηφίσεις. Γιατί η αποχή δεν είναι λύση και επί τη ευκαιρία να μου επιτρέπει να στείλω αυτό το μήνυμα σε όλο τον κόσμο και κυρίως στους νέους όμως ανθρώπους, που δυστυχώς είναι αυτή η μερίδα η οποία δεν είναι οπλιψηφία σε όλες τις εκλογές. Αυτή η μερίδα θα πρέπει αποφασιστικά να κατέλθει στις κάλπες και είμαι σίγουρος από όλους τους υποψηφίους που υπάρχουν σε όλα τα κόμματα υπάρχουν αξιόλογοι ανθρώποι. Αυτούς πρέπει να επιλέξουν, εάν θέλουν ένα καλύτερο μέλλον και αν θέλουν την αλλαγή. Και η αλήθεια να λέγεται έχει θέμα, διότι αυτή τη στιγμή λένε ότι υπήρχαν 30.000 νέοι
ψηφοφόροι και έχουν εγγραφεί στους καταλόγους περίπου γύρω στα 1.800 άτομα. Δηλαδή μιλούμε αποχή μεγάλη. Ναι, δυστυχώς, κύριε Γεωργίου, η επαξίωση στην πολιτική δεν είναι κάτι νέο, είναι κάτι το οποίο, αν θέλετε, ειδικότερα τώρα με τα τελευταία γεγονότα που έχουν συμβεί, έχει επηρεάσει ακόμη περισσότερο την όλη κατάσταση. Δυστυχώς, είναι αυτού του που απαξίωσαν τόσο πολύ την πολιτική και δεν τους αδικώ, μπορώ να πω. Όταν βλέπουν όλα αυτά που είδαμε το τελευταίο διάστημα, πώς να μην απαξιώσει την πολιτική ένας νέος άνθρωπος, ένας μορφωμένος επαγγελματίας. Αλλά την ίδια ώρα η απαξίωση θέλει απάντηση. Και η μόνη απάντηση, αγαπητέ κύριε Γεωργίου, είναι να προσέλθουν στις κάλπες και να ψηφίσουν όποιον εκείνοι κρίνουν ότι είναι ο καταλληλότερος. Αυτό, κύριε Γεωργίου, πρέπει να είναι το κριτήριό μας. Μάλιστα. Να επιλέγουμε τους καταλληλότερους. Ας πάμε σε ένα θέμα το οποίο απασχολεί όχι μόνο τη χώρα τη δική μας, όχι μόνο την Ευρώπη, αλλά παγκόσμια. Και είναι κάτι άλλο εκτός από την πανδημία. Τον τελευταίο ένα χρόνο βλέπετε από μόνος σας ότι επιχειρήσεις κλειστές, εστιατόρια, τα θέματα τους κτλ. Εσείς νομίζετε ότι η επιδημιολογική ομάδα έχει χειριστεί καλά, έχει κάνει λάθη, υπάρχει κάτι που μπορούσε να το κάνει ώστε να έχουμε πιο καλύτερα αποτελέσματα? Κύριε Γεωργίου, κοιτάξτε, καταρχάς πρέπει, νομίζω συμφωνούμε όλοι, ότι η συγκεκριμένη πανδημία ήταν κάτι νέο και πρωτόγνωρο για όλο τον κόσμο. Και γι' αυτό άλλωστε βλέπουμε χώρες πολύ πιο μεγάλες από τη δική μας, οι οποίες δεν χειριστήκαν σωστά αυτό το πρόβλημα. Όταν βλέπεις, ας πούμε, για παράδειγμα, τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής να έχουν τόσες χιλιάδες θανάτους κάθε μέρα. Όταν βλέπεις την Αγγλία, το Ηνωμένο Βασίλειο, το οποίο εγώ προσωπικά, επειδή σπούδασα εκεί, θεωρώ ότι στην οργάνωση υπερτερεί κατά πολύ σε σχέση με πολλά άλλα κράτη. Να πεθαίνει τόσος κόσμος, χιλιάδες κόσμου, να μην μπορούν να ελέγξουν αυτή την κατάσταση. Όταν βλέπεις τη Γαλλία, τη Γερμανία, την Ιταλία, την Ελλάδα, όταν βλέπεις αυτές όλες τις χώρες να προσπαθούν να διαχειριστούν αυτή την πανδημία και στην προσπάθεια τους βεβαίως να μην κάνουν τα καλύτερα ή τα επιθυμητά αποτελέσματα, σαφέστατα δεν μπορώ να πω ότι εμείς εδώ είμαστε αλάθητοι. Και με πάση περιπτώσει, κύριε Γεωργίου, εγώ πιστεύω βασική μου αρχή, η οποία υιοθετώ σε όλα ό,τι κάνω στη ζωή μου, είναι ότι αλάθητοι, κύριε Γεωργίου, είναι αυτοί που δεν κάνουν τίποτα. Αυτός που δεν κάνει τίποτα, σίγουρα δεν θα κάνει ούτε και λάθος. Συνεπώς, λάθη έχουν γίνει, σαφέστατα έχουν γίνει. Αλλά, όπως για παράδειγμα, πριν να πάω στο μετέπειτα στάδιο, ήταν η απόφαση των ειδικών να κλείσουν την επαρχία Λεμεσού και Πάφου. Ένας λογικά σκεπτόμενος άνθρωπος, σεβόμενος πάντα την θέση των ειδικών, γιατί να πω και κάτι, εγώ είμαι πάντοτε άνθρωπος ο οποίος πιστώνει τους ειδικούς στον τομέα τους. Δεν είμαι εγώ γνώστης επί παντός επιστητού και επί ευκαιρίας να πω ότι είμαι ευτυχής γιατί γνωρίζω ότι δεν γνωρίζω. Πίστοσα την επιδημιολογική ομάδα τη συγκεκριμένη περίοδο. Όμως, ερχόμενος μετά και αξιολογώντας τη συγκεκριμένη απόφαση, είδαμε ότι δεν δούλεψε, δεν βοήθησε σε κάτι, γιατί απλούστατα το μέγεθος της Κύπρου αφενός, σε συνδυασμό με τον πληθυσμό της Κύπρου, δεν βοηθούσε στο να πάρθει αυτόν το μέτρο. Γιατί την ίδια ώρα που οι Λεμεσανοί και Παφίτες ήταν υποπεριορισμό ή υπό κάποια επιτήρηση κτλ., τα μέτρα που είχαν γίνει τότε στην Λεμεσόν και Πάφο, η Λευκοσία, η Λάρνακα και άλλες επαρχίες δεν είχαν οποιαδήποτε μέτρα, με αποτέλεσμα σε διάστημα μόλις λίγων ημερών, αν θυμάστε εκείνη την περίοδο, ξεπετάχτηκαν τα κρούσματα στις άλλες επαρχίες. Έτσι. Και άρα τι κερδίσαμε? Ενώ τότε, κύριε Γεωργίου, θα έπρεπε τα μέτρα που είχαν εφαρμοστεί στη Λεμεσό και Πάφο έπρεπε να εφαρμοστούν καθολικά σε όλη την Κύπρο. Με αυτόν τον τρόπο, βεβαίως, θα ήταν σίγουρα καλύτερα αποτελέσματα.
Και, εν πάση περιπτώσει, ξέρετε, αυτή η πανδημία δικαιολογημένα έχει επηρεάσει τον κόσμο. Όλοι, κύριε Γεωργίου, έχουν επηρεαστεί. Και εγώ ίδιος έχω επηρεαστεί. Οι πάντες. Και ειδικά η εστίαση. Όλος ο κόσμος. Όλος ο κόσμος. Συνεπώς, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σε τέτοιες αποφάσεις, προκειμένου να μην δημιουργούμε στον κόσμο ακόμη πιο αρνητικά συναισθήματα από αυτά που ήδη έχει αντιμετωπίσει. Αλλά να μου επιτρέψετε να κλείσω με το εξής. Όσον αφορά το κατά πόσον η Κύπρος τα πήγαινε καλά στο θέμα της πανδημίας. Προκειμένου να καταλήξουμε σε ένα καλό συμπέρασμα, σε ένα σωστό συμπέρασμα, θα πρέπει να αξιολογήσουμε τα αποτελέσματα που είχε η Κύπρος σε σχέση με άλλες χώρες. Και να μου επιτρέψετε να κάνω μια αναφορά σε ένα έντυπο το οποίο έχω εκτυπώσει από την κυβερνητική ιστοσελίδα, η οποία έχει 5-6 ενδείξεις που είναι κατατοπιστικότατες. Διάρκεια lockdown στην Κύπρο 63 μέρες, μέσος όρος χωρών Ευρωπαϊκής Ένωσης 81 μέρες. Συρρίκνωση ΑΕΠ Κύπρος 5,1%, στις χώρες της Ευρώπης μέσος όρος 6,8%. Ποσοστό ανεργίας 7,3% στην Κύπρο, 8,3% στην Ευρώπη. Ποσοστό θνητότητας, κύριε Γεωργίου, 182 θανάτοι ανά εκατομμύριο στην Κύπρο, 870 θάνατοι μέσος όρος της Ευρώπης. Ποσοστό θετικότητας 0,4% στην Κύπρο, 1,66% στην Ευρώπη. Αριθμός τεστ, κύριε Γεωργίου, πρώτη Κύπρος σε σχέση με την Ευρώπη. Εμβολιασμός, δεύτερη Κύπρος. Άρα, κύριε Γεωργίου, με αυτά τα δεδομένα, τα οποία είναι επίσημα δεδομένα, σαφέστατα θα πρέπει να πούμε ότι παρά τα λάθη τα οποία έγιναν, γιατί έγιναν λάθη, εν τούτης θεωρώ ότι η μικρή Κύπρος στάθηκε καλά, κύριε Γεωργίου, σε αυτή την πανδημία, με όλες τις δυσκολίες. Σαφέστατα όμως έχουμε ακόμα πολύ μακρύ δρόμο μπροστά μας. Θα πρέπει να επισπεύσουμε τη διαδικασία εμβολιασμού και το κράτος θα πρέπει να σταθεί αρρωγός, κύριε Γεωργίου, στο μεταβατικό στάδιο. Γιατί εκεί είναι το στοίχημα. Ναι. Εκεί είναι το στοίχημα. Και από ό,τι ακούω, φαίνεται ότι το κράτος, η κυβέρνηση θα το πράξει. Συνεπώς, ας περιμένουμε με το καλό να επανέλθουμε στην κανονικότητά μας, να ξεπεράσουμε αυτή την πανδημία και να είστε σίγουρος ότι θα κάνουμε και εκεί τις μετρήσεις προκειμένου να αξιολογήσουμε το έργο της κυβέρνησης. Μάλιστα. Τις τελευταίες ημέρες, παρόλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στην πανδημία, άρχισε η συζήτηση του Κυπριακού για μια πενταμελή. Άτυπη πενταμελή, να πάμε. Αν πάμε δεν θα κερδίσουμε, ο Τούρκος θα είναι πάλι αδιάλακτος και πολλά άλλα. Ποια είναι έτσι η γνώμη σας σε αυτό το θέμα? Να πάμε ή να μην πάμε? Απλά πράγματα. Ναι. Κύριε Γεωργίου, καταρχάς να πούμε ότι το Κυπριακό αποτελεί το κορυφαίο εθνικό ζήτημα το οποίο μας βασανίζει όλα αυτά τα χρόνια. Και σαφέστατα θα πρέπει πάντοτε να είμαστε έτοιμοι να συζητήσουμε και να επιδιώξουμε τη λύση του κυπριακού προβλήματος. Συνεπώς, συμφωνώ απόλυτα με τους χειρισμούς της κυβέρνησης ότι καλώς κάνουν που μπαίνουν σε μια διαδικασία της άτυπης πενταμερής προκειμένου να συζητήσουν άτυπα το Κυπριακό. Θέση δική μου είναι ότι θα πρέπει, κύριε Γεωργίου, να ξεκινήσουμε από εκεί που έχουμε σταματήσει το Κραν Μοντανά. Στηρίζω τη Θεσσαλονική Δικοινοτική Ομοσπονδία, άλλωστε αυτή είναι η θέση, διαχρονική θέση όλων των κυβερνήσεων που υπήρχαν στην Κυπριακή Δημοκρατία. Αλλά κυρίως, κύριε Γεωργίου, θα πρέπει να μου επιτρέψει να σταθώ στο πλαίσιο Γκιουντέρες. Γιατί στο Κραν Μοντανά έχουμε κληρονομήσει το πλαίσιο Γκιουντέρες, στο οποίο έχουν γίνει κάποιες σημαντικότατες αναφορές, οι οποίες για πρώτη φορά έχουν γίνει από το Γενικό Γραμματέα Ηνωμένων Εθνών. Όπως για παράδειγμα, στο θέμα της ασφάλειας. Διαβάζω τι είπε ο ίδιος ο κ. Γκιουντέρες. Πιστεύω ότι πρέπει να αρχίσουμε να αναγνωρίζουμε
ότι χρειαζόμαστε ένα νέο καθεστώς ασφάλειας και όχι συνέχιση του υφιστάμενου. Χρειάζεται να τερματίσουμε το δικαίωμα επέμβασης και τη συνθήκη εγγυήσεων. Χρειάζεται να αντικατασταθούν με ένα νέο σύστημα διαβεβαιώσεων, ώστε όλοι οι Κύπροι να νιώθουν ασφάλεια. Ένας νέος μηχανισμός εφαρμογής, ο οποίος θα εμπλέκει και κάτι εκτός Κύπρου. Εγκύτριες δυνάμεις δεν μπορούν να παρακολουθούν την εφαρμογή των υποχρεώσεών τους. Αυτό, κύριε Γεωργίου, είναι, αν θέλετε, και η μεγάλη διαφορά που προέκυψε στο Κράμ Μοντανά, το θέμα της ασφάλειας, με αποτέλεσμα να μην προχωρήσουν οι συνομιλίες τότε. Γιατί η Τουρκία ήταν αδιάλαχτη στο θέμα της ασφάλειας. Όμως ο ίδιος ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών τόνισε, μέσα στο πλαίσιο το οποίο εξέδωσε μετά το ναυάγιο, το θέμα αυτό που σας έχω αναφέρει. Το ίδιο έχει πράξει και με άλλα σημεία, όπως είναι το ταφικό, για τα στρατεύματα, το περιουσιακό κτλ. Σημαντική παρακαταθήκη, η οποία θεωρώ ότι αν ξεκινήσουμε από εκεί, θα έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Θέλω να πιστεύω ότι θα έχουμε αποτέλεσμα. Την ίδια ώρα όμως, κύριε Γεωργίου, θα πρέπει να μου επιτρέψει από τα εξής. Δεν είμαι αφελής και σαφέστατα, βλέποντας μια Τουρκία του Ερντογάν με αλυτρωτικές βλέψεις και τάσεις, θέλοντας να αλλάξει την υφιστάμενη κατάσταση πραγμάτων, όχι μόνο στην Κύπρο, όχι μόνο στο Αιγαίο και στην Ελλάδα, αλλά γενικότερα στην περιοχή, θέλοντας να παίξει τον ρόλο της περιφερειακής δύναμης μέσα από τις αναθεωρητικές της βλέψεις. Και βεβαίως με την εκλογή Τατάρ στα κατεχόμενα, σαφέστατα, κύριε Γεωργίου, δεν μου δίνουν ελπίδες για κάτι καλύτερο. Για κάτι το οποίο θα οδηγήσει σε μια κανονική διαπραγμάτευση με την οποία όλες οι πλευρές θα συνεισφέρουν προκειμένου να βρεθεί μια λύση. Παρά τα αυτά όμως, κύριε Γεωργίου, εμείς οφείλουμε να διαπραγματευόμαστε, να προσπαθούμε προκειμένου να επέλθει λύση στο κυπριακό πρόβλημα. Μάλιστα. Την ίδια ώρα και τελειώνω με αυτό, να μου επιτρέψετε να πω το εξής. Δεν συμφωνώ, κύριε Γεωργίου, με την προσέγγιση της όποιας λύσης. Διαφωνώ κάθετα. Και ο λόγος είναι απλός. Πρώτον, δεν πρόκειται να περάσει από τους Ελληνοκυπρίους. Ούτε εγώ θα ψηφίσω μια λύση, όποια λύση. Και αντιλαμβάνεστε τι συνέπειες μπορεί να έχει μια δεύτερη καταψήφιση ενός νέου σχεδίου. Παράλληλα, και το πιο σημαντικό, κύριε Γεωργίου, είναι ότι η λύση, για να μπορέσει να πετύχει, πρέπει να έχει διάρκεια. Άρα μια όποια λύση θεωρώ ότι δεν θα έχει διάρκεια. Και αν είναι για να βρούμε μια λύση, όποια λύση, και την επόμενη μέρα να γυρεύουμε κράτος, όχι. Σε αυτό δεν συμφωνώ. Την ίδια ώρα όμως πιστεύω ακράδαντα ότι αν ξεκινήσουμε από εκεί που έχουμε μείνει στο Κράμ Μοντανά, με την παρούσα κυβέρνηση, εμπιστεύομαι τις ενέργειές τους και πιστεύω ότι και ο κύριος Χριστοδουλίδης ως Υπουργός Εξωτερικών θα χειριστεί το ζήτημα προκειμένου να κάνει τα δυνατά για να επέλθει μια λύση η οποία θα διασφαλίζει τα ανθρώπινα δικαιώματα όλων των ανθρώπων και θα εξαλείψει τις αναχρονιστικές εγγυήσεις και τα θέματα ασφάλειας τα οποία υπήρχαν με βάση τις συνθήκες του 60. Μάλιστα. Μιλήσαμε για το Κυπριακό και υπάρχει αυτό το θέμα της ασφάλειας. Αν λοιπόν πάμε στο θέμα της ασφάλειας, θα πάμε στην άμυνα. Νομίζετε ότι η άμυνα είναι σε καλό δρόμο, σε καλό στάδιο, μπορούμε να εμπιστευτούμε ότι ναι, έχουμε μια καλή ασφάλεια? Αγαπητέ κύριε Γεωργίου, είμαι ευαίσθητος στα θέματα της άμυνας. Έχω υπηρετήσει στη μονάδα αντιαρματιστών κατά τη διάρκεια της θητείας μου και έχω δει από κοντά, η διοίκησή δηλαδή, τι είχε κάνει η διακυβέρνηση του Γλάφκου Κληρίδη σε σχέση με την άμυνα. Ο Γλάφκος ο Κληρίδης, κύριε Γεωργίου, ήταν υπέρμαχος της λύσης.
Την ίδια ώρα όμως είχε δημιουργήσει το ενιαίο αμυντικό δόγμα. Είχε εξοπλίσει ό,τι σύγχρονο έχει η εθνική φρουρά σήμερα, το 90% μπορώ να πω, το είχε φέρει η διακυβέρνηση αυτή. Ξεκινώντας από τα TAF-80, τα MI-35, τους Milan, τους πυράβλους των τερματικούς, τους Exocets, τα Asus-1, τα πυροβόλα και πολλά άλλα, τα οποία είδα εγώ ίδιος όταν ήμουν και στρατό, όταν έκανα τη θητεία μου. Συνεπώς, θα πρέπει, κύριε Γεωργίου, να δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στην άμυνα, γιατί κάπου έχει παραμεληθεί. Φυσικά, πρέπει να πω ότι η παρούσα κυβέρνηση, με τη θέσπιση του θεσμού του ΣΥΟΠ και με κάποια άλλα εξοπλιστικά μικρά τα οποία έχει κάνει, με κάποια σύγχρονα πυροβόλα που έχουν πάρει πρόσφατα, κάποια άλλα UAV, τέλος πάντων, πιστεύω ότι είναι προς την σωστή κατεύθυνση, αλλά πιστεύω ακράδαντα ότι θα πρέπει να δοθεί ακόμη πιο μεγάλη έμφαση. Γιατί, κύριε Γεωργίου, πρέπει να είμαστε ορθολογιστές και να βλέπουμε τα πράγματα αντικειμενικά. Στο βόρειο τμήμα της χώρας μας υπάρχουν 40.000 στρατιώτες. Απέναντί μας υπάρχει η Τουρκία του σημερινού Ερντογάν, η οποία αμφισβητεί και καταπατεί κάθε κανόνα διεθνούς δικαίου. Πολύ πρόσφατα μπήκε στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας, έκανε ό,τι έκανε, χωρίς να λαμβάνει κανέναν απολύτως υπόψη. Την ίδια ώρα προσπάθησε να κάνει κάτι αντίστοιχο στην Ελλάδα, και εννοώ στην Ανατολική Μεσόγειο. Είμαστε υποχρεωμένοι να δώσουμε έμφαση στην άμυνα μας. Γιατί, κύριε Γεωργίου, υπάρχει το εξής επιχείρημα, ότι το κόστος είναι δυσανάλογο για τη χώρα μας και πώς θα καλύψουμε σε αυτό το κόστος. Κύριε Γεωργίου, το κόστος ενός χαμένου πολέμου ποτέ δεν ήταν μεγαλύτερο από τον εξοπλισμό μιας χώρας. Πόσα χάσαμε το 1974, πόση αξία έχουν όλα αυτά. Την ίδια ώρα όμως πρέπει να πω ότι δεν λέω ότι δεν είμαι πολεμοχαρής, κύριε Γεωργίου. Ναι, αυτό εντάξει. Θέλω να ξεκαθαρίσω αυτό το πράγμα. Αντιθέτως, θέλω την ειρήνη και την ασφάλεια. Αλλά για να έχεις την ειρήνη και την ασφάλεια, κατά τη δική μου άποψη πάντα, θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει ένας σύγχρονος, ευέλικτος, επαγγελματικός στρατός, προκειμένου να είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει όλες τις σύγχρονες απειλές. Γιατί πέραν από την Τουρκία, κύριε Γεωργίου, υπάρχει η τρομοκρατία. Υπάρχουν διάφορα ζητήματα. Πώς θα αντεπεξέλθει μια χώρα χωρίς επαρκή άμυνα. Σε αυτό όμως να μου επιτρέψετε να πω το εξής. Η άμυνα είναι ο στρατιωτικός εξοπλισμός, είναι ο ένας ο πυλώνας. Ο δεύτερος ο πυλώνας είναι η κρατική υπόσταση. Δηλαδή η αναβάθμιση του κράτους μας, προκειμένου να δώσουμε αξία στην κρατική μας υπόσταση. Από το 1963 και μετά, κύριε Γεωργίου, η Τουρκία και ειδικότερα μετά το 1974 δεν αναγνωρίζει το κράτος μας, τη χώρα μας, και προσπαθεί με κάθε τρόπο να διαβάλει την Κυπριακή Δημοκρατία ότι είναι μια, αν θέλεις, έναν ανύπαρκτο κράτος. Με την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση όμως, ο Γλαύκος ο Κληρίδης έδωσε υπόσταση στη χώρα μας. Αναβάθμισε τη χώρα μας. Και μετά από αυτόν όλες οι διακρατικές συμφωνίες που έχουν γίνει σε διάφορα επίπεδα είναι αυτό που δίνει την λεγόμενη υπόσταση στο κράτος. Σήμερα, για παράδειγμα, είδαμε το τελευταίο διάστημα διάφορες τριμερείς, τετραμερείς, πενταμερείς, εξαμερείς συζητήσεις διάφορων χωρών στην περιοχή, οι οποίες ξεκινούν, κύριε Γεωργίου, από την Ελλάδα μέχρι την Ινδία. Άρα όλα αυτά, κύριε Γεωργίου, βοηθούν στο να δημιουργηθεί αυτή η άμυνα και ασφάλεια στην περιοχή μας, προκειμένου η Κύπρος να μπορεί να είναι μια ασφαλής περιοχή γενικότερα για την ευρύτερη, για τη Μέση Ανατολή. Τελειώνω με το εξής. Θα πρέπει η Κύπρος να είναι υπέρμαχος της προσπάθειας δημιουργίας Ευρωπαϊκού στρατού. Γιατί με αυτόν ακριβώς τον τρόπο, κύριε Χρήστο, θα δημιουργήσουμε ακόμα ένα ανάχωμα στον επεκτατισμό της Τουρκίας,
Πολύ καλή ήταν η προσέγγιση βεβαίως του 2017, στην οποία η Κύπρος εντάχθηκε στη λεγόμενη μόνιμη διαρθρωμένη συνεργασία για την ασφάλεια και την άμυνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως, θα πρέπει να επιμένουμε και μαζί με άλλες φίλες χώρες όπως είναι η Γαλλία, η Ελλάδα, να προσπαθήσουμε να πρωτοστατήσουμε, αν θέλετε, στο να δημιουργηθεί ο Ευρωπαϊκός Στρατός. Μάλιστα. Η χώρα μας, εκτός από την πανδημία, έχει ακόμα ένα, μπορούμε να πούμε, σοβαρό και μεγάλο πρόβλημα που τα τελευταίο καιρό άρχισε να μεγαλώνει πάρα πολύ. Και μιλούμε για το μεταναστευτικό. Όντως, κύριε Γεωργίου, έχετε απόλυτο δίκιο. Θεωρώ ότι το μεταναστευτικό είναι το δεύτερο μεγαλύτερο πρόβλημα μετά από το εθνικό μας πρόβλημα, το οποίο, αν δεν πάρουμε άμεσα μέτρα προκειμένου να το αντιμετωπίσουμε το συντομότερο δυνατό, σίγουρα νομίζω η κατάσταση θα ξεφύγει στο μέλλον και δεν ξέρω τι συνέπειες μπορεί να έχει αυτό για μας. Επιγραμματικά, αν μπορώ να σας αναφέρω κάποια στοιχεία που έχω εδώ, η παράνομη μετανάστευση, κύριε Γεωργίου, στην Κύπρο αυξήθηκε κατά περίπου 70% σε μία μόλις χρονιά, δηλαδή το 18 και 19, και σχεδόν σε 600% στο διάστημα 15-19. Επιπρόσθετα, ο αριθμός αιτήσεων ασύλου σημείωσε αλματώδη αύξηση. Ο υποαναφορά αριθμός ξεπερνούσε στις 33.000, κύριε Γεωργίου, το 2019 και άγγιζε το 3,8% του συνολικού πληθυσμού. Άρα αντιλαμβάνεστε, κύριε Γεωργίου, αν αυτό το ζήτημα το αφήκουμε ως έχει, τι θα γίνει στη συνέχεια. Εάν το αφήσουμε για 5 χρόνια, σήμερα ότι αυτό το πρόβλημα πλέον δεν θα μπορεί να τύχει οποιασδήποτε διαχείριση. Αλλά σε αυτό το σημείο να μου επιτρέψετε να πω τα εξής. Εγώ διαχωρίζω το μεταναστευτικό, κύριε Γεωργίου, σε 2 πυλώνες. Ο πρώτος έχει να κάνει με τους πρόσφυγες. Τους άνθρωπους δηλαδή, οι οποίοι δηλαδή εκδιώχθηκαν από τη χώρα τους, είτε γιατί οι πολιτικές τους πεποιθήσεις είναι διαφορετικές, είτε γιατί υπάρχει πόλεμος, είτε γιατί υπάρχουν άλλοι λόγοι οι οποίοι δεν τους καθιστούν ασφαλείς να μένουν στη χώρα τους. Αυτούς τους ανθρώπους θα πρέπει πάντοτε στα πλαίσια των δικών μας δυνατοτήτων να δείξουμε αλληλεγγύη. Γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν στη Συρία και έγιναν όλα αυτά που έγιναν και έχει κάποια παιδιά, βεβαίως ζητείται έναν καλύτερο μέλλον. Και βεβαίως πρέπει να είμαστε αλληλέγγυοι σε αυτούς τους ανθρώπους. Αυτή είναι μια κατηγορία. Και σε αυτήν, τονίζω, πρέπει το κράτος να είναι αλληλέγγυο και αρρωγός. Πάντοτε όμως στα πλαίσια των δικών του δυνατοτήτων. Από την άλλη όμως, κύριε Γεωργίου, είναι λεγόμενοι μετανάστες, οι παράνομοι μετανάστες. Αυτή η κατηγορία, κύριε Γεωργίου, είναι και η πλειοψηφία. Δηλαδή οι πρόσφυγες είναι 1 στους 4, ενώ οι 3 στους 4 είναι οι παράνομοι μετανάστες. Αυτή την κατηγορία πρέπει να την αντιμετωπίσουμε. Και μάλιστα υπάρχουν νομικά όπλα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε προκειμένου να αποστέλλονται στους χώρους από όπου είχαν προέρθει με συνοπτικές διαδικασίες. Και να μου επιτρέψετε να πω για μια πρόσφατη απόφαση του ΕΔΑΔ, όπου η Ισπανία, κύριε Γεωργίου, έχει ένα κομμάτι γης στο Μαρόκο. Είναι πόλη Μελίλα. Ναι, το έχω ακούσει. Μάλιστα. Σε αυτήν εκείνη την πόλη περιτριγυρίζεται από την περιοχή του Μαρόκου, από τη χώρα του Μαρόκου. Πριν λίγων καιρών είχαν προσπαθήσει να μπουν παράνομα διάφοροι παράνομοι μετανάστες από όλη την Αφρική. Κάποιοι κατάφεραν και μπήκαν. Οι Ισπανικές αρχές με πολύ συνοπτικές διαδικασίες, δηλαδή χωρίς να ακούσουν καν, χωρίς να δεχτούν αίτημα ασύλου, σύλλαβαν τους παράνομους επεμβασίες και τους έστειλαν απευθείας πίσω στο Μαρόκο. Οι εν λόγω παράνομοι μετανάστες αποτάθηκαν στο ΕΔΑΔ και κατήγγυλαν την Ισπανία για τον τρόπο με τον οποίο τους μεταχειρίστηκε, δεν τους έδωκε το δικαίωμα να ακουστούν σε σχέση με το αίτημα ασύλου κτλ. Και το ΕΔΑΔ αποφάσισε ότι όχι, η παράνομη, τόνισε το εξής, η παράνομη είσοδος σου σε μια χώρα δεν σε καθιστά έτοιμο, αίτητην
να μπορείς να τηθείς και να διεκδικείς νόμιμα κάποια πράγματα. Για να μπορούσες να το πράξεις αυτό, έπρεπε να μπεις με τις νόμιμες διαδικασίες και να τηθείς το άσυλο σου. Όχι μέσω παράνομου τρόπου. Αυτή η απόφαση είναι σταθμός. Και ομολογώ να πω ότι ο πρόεδρος παρεμπιπτόντος της σύνθεσης εκείνης του δικαστηρίου ήταν Έλληνας, ο κύριος Σισιλιανός Λίνος. Αυτή η απόφαση, κύριε Γεωργίου, είναι απόφαση σταθμός και είναι ένα πολύ σημαντικό όπλο το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Καλό παράδειγμα, κύριε Γεωργίου, είναι ο τρόπος διαχείρισης του μεταναστευτικού από τον κύριο Μητσοτάκη στην Ελλάδα. Και ειδικά στον Εύρο. Κύριε Γεωργίου, ο κύριος Μητσοτάκης, αυτό που έχει καταφέρει είναι πολύ μεγάλο και πολύ σημαντικό. Όχι μόνο κατάφερε να ανακόψει τις χιλιάδες ροές παράνομων μεταναστών στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ελλάδα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίες μάλιστα εργαλοποιούνταν οι άνθρωποι αυτοί από το καθεστώς της Τουρκίας, έχει καταφέρει να ξεμπροστιάσει, κύριε Γεωργίου, την Τουρκία και να αναδείξει την εργαλειοποίηση του προβλήματος. Την μεταχείριση του προβλήματος. Και ακριβώς. Και γι' αυτό ακριβώς τον τρόπο, και εδώ είναι το μεγαλείο της νίκης του, γιατί θεωρώ ότι νίκησε εκείνο το παιχνίδι, το πολιτικό παιχνίδι εννοώ. Όλη η Ευρωπαϊκή Ένωση πλέον έχει αλλάξει την προσέγγιση της στο θέμα αυτό και έχει καταλάβει τον τρόπο με τον οποίο και η ίδια Τουρκία εργαλοποιούσε αυτό το ζήτημα, προκειμένου η ίδια Τουρκία να έχει διαπραγματευτικό χαρτί με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αφενός για να πάρει χρήματα και αφετέρου για πολιτικούς άλλους λόγους. Άρα θα πρέπει, κλείνοντας αυτό το ζήτημα, κύριε Γεωργίου, θα πρέπει εμείς σαν κράτος, πρώτα και κύρια, να βρούμε εκείνους τους τρόπους προκειμένου να θωρακίσουμε την πράσινη γραμμή. Και όταν λέω να θωρακίσουμε, εννοώ με σύγχρονα μέσα να υπάρχει επιτήρηση και έλεγχος. Να υπάρχουν μονάδες οι οποίες μόλις εντοπίσουν παράνομες ροές, να πηγαίνουν εκεί οι αρμόδιοι, οι αστυνομικοί ή ο στρατός, να συλλαμβάνονται οι παράνομοι και να οδηγούνται στις διαδικασίες του κράτους προκειμένου άμεσα να τη χάνουν διαχείρισης χωρίς καθυστέρηση. Χαιρετίζω βεβαίως την πρόσφατη απόφαση της κυβέρνησης για την επίσπευση της εξαίρεσης των αιτητών ασύλου. Αυτό είναι ένα σημαντικό σημείο το οποίο η κυβέρνηση έχει κάνει. Στην αρχή, όταν μιλήσαμε για το ποιος είναι ο κύριος Γιώργος Διογέννους, μας είπατε ότι ασχολείστε με τον αγροτουρισμό. Ναι. Μιλάμε για ένα σοβαρό πρόβλημα. Οι αγροτικές περιοχές αντιμετωπίζουν σοβαρότατα προβλήματα. Οι κοινότητες των ορεινών περιοχών μας έχουν σοβαρά θέματα. Από τη στιγμή που θα είστε στη Βουλή, στοχεύετε να μπείτε στη Βουλή, ποια θα είναι τα σχέδια σας, ειδικά για αυτόν τον τομέα, για αυτούς τους ανθρώπους που συνεχώς τους ακούμε καθημερινά να διαμαρτύρονται γιατί ταλαιπωρούνται, όχι γιατί δεν έχουν οδικό δίκτυο, ότι τους κλείσανε τις τράπεζες, ότι δεν τους βλέπουν σαν κατώτερους ανθρώπους αυτής της χώρας. Να ξαναφερθώ στο πολύ πρόσφατο σχέδιο που ανακοίνωσε η κυβέρνηση σε σχέση με την μετοίκηση νέων ζευγαριών στην Ήπεθρο, προκειμένου έτσι να γίνει λίγο αποκέντρωση των πόλεων και να πάει νέος κόσμος, νέα ζευγάρια στις ορεινές περιοχές. Ένα πολύ σημαντικό σχέδιο, το οποίο πιστεύω, κύριε Γεωργίου, ότι θα τύχει πολλής εκμετάλλευσης από πάρα πολύ κόσμο. Ως άνθρωπος ο οποίος δραστηριοποιούμε και ασχολούμαι με την Ήπεθρο, γιατί έχω έτσι ιδιαίτερη αδυναμία με την Ήπεθρο και το χωριό μου, μπορώ να πω, θεωρώ ότι θα πρέπει να γίνουν πάρα πολλά στην Ήπεθρο. Θα πρέπει να στηριχθούν πρώτα και κύρια επιχειρήσεις. Δεν είναι το ίδιο, κύριε Γεωργίου, να ανταγωνίζεται ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια επιχείρηση σε ένα χωριό με αυτόν που είναι στη Λεμεσό, για παράδειγμα. Και να σας απαντήσω. Γιατί δεν είναι το ίδιο. Πρώτο, έχει πρόβλημα προσωπικού. Δεν βρίσκει προσωπικό.
Δηλαδή, κανένας, κύριε Γεωργίου, δεν μπαίνει στη διαδικασία να μένει μία ώρα μακριά από την πόλη και να δουλεύει στο χωριό και να πηγαίνει να έρχεται σε αυτόν τον δρόμο καθημερινά μία ώρα την ημέρα ή ακόμα και να μένει εκεί. Συνεπώς, και μάλιστα σε κάποιες εργασίες οι οποίες χρειάζονται παραπάνω ομάδες από τρίτες χώρες, θα πρέπει το κράτος να είναι ελαστικό σε αυτά τα ζητήματα. Δηλαδή να δίνει την ευκαιρία σε διάφορες επιχειρήσεις να εργοδούν πιο εύκολα και άτομα από τρίτες χώρες, προκειμένου να σταθούν εκείνοι οι επιχειρηματίες. Γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο ένας επιχειρηματίας να επιβιώσει και να ανθίσει, αν θέλετε, στην ύπαιθρο. Παράλληλα, ένα άλλο ζήτημα το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό είναι ότι θα πρέπει να δουν και διάφορα κίνητρα. Δίνονται κίνητρα. Επιχορηγήσεις δίνονται, υπάρχουν. Πρέπει όμως να υπάρχει και η εκπαίδευση στους ανθρώπους αυτούς. Ένα άλλο θέμα, και να κλείσω το θέμα αυτό και να πάω στο θέμα της τοπικής αυτοδιοίκησης γενικότερα και ευρύτερα, αν μου επιτρέπετε, είναι το θέμα με το ΦΠΑ. Θα μπορούσε, ας πούμε, σαν κίνητρο, το κράτος να έρχεται και να άλλαζε το ΦΠΑ για κάποιες εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιούνται στην ύπαιθρο, προκειμένου να δώσει ακόμα ένα κίνητρο στον ιδιωτικό τομέα για να πάει να κάνει επενδύσεις πάνω στα χωριά. Κύριε Γεωργίου, είμαι ένα από τους πρώτους που πίστεψα και πιστεύω ακόμη, πιστεύω ακράδαντα, ότι η ύπαιθρος και ειδικά η επαρχία μας, η επαρχία της Λεμεσού, έχει πολλά να κερδίσει το κράτος από όλα αυτά τα χωριά. Μην ξεχνάτε ότι κάποτε η ύπαιθρος και τα χωριά της ήταν η παραγωγή του πλούτου της Κύπρου. Ήταν εκεί όπου όλοι οι παππούδες, προπαππούδες μας, αφού δεν είχαμε εισαγόμενα, είχαμε τα ντόπια προϊόντα. Μάλιστα. Όντας οι παραπάνω αγρότες την τότε εποχή, δούλευαν νυχθήμερον προκειμένου να παράγουν είτε κρασί, είτε σταφύλια, είτε ζιβανία, και αυτά το κάθε σπίτι ήταν έναν εργαστήρι μεταποίησης προϊόντων, τα οποία αφού μεταποιούνται τα έφερναν κάτω στη Λεμεσό και τα πουλούσαν στους εμπόρους στη Λεμεσό. Επομένως, θέλω να πω ότι η ύπαιθρος μπορεί και σήμερα να προσφέρει πάρα πολλά. Δέστε για παράδειγμα τι έγινε στην Πιτσιλιά μόλις πρόσφατα, μέσα από την πιστοποίηση της Λούντζας και του Λουκανικού της Πιτσιλιάς. Έχει τεράστια προοπτική η πιστοποίηση αυτή, όπως είχε και το Χαλούμιν, αν θυμάστε. Ναι. Αλλά πέρα από αυτά και ο αγροτουρισμός έχει μπει δυναμικά. Είμαι από τους πρώτους που πίστεψα εγώ στον αγροτουρισμό και αυτόν δραστηριοποιήθηκα και στον τομέα αυτό το 2013 και πιστεύω ότι έχει πολλά να δώσει η ύπαιθρος, τόσο στον τουρισμό όσο και στον πρωτογενή και δευτερογενή τομέα. Και αυτό ακριβώς θα πρέπει το κράτος να ενσκύψει σε αυτά τα θέματα προκειμένου να δοθούν οι κατάλληλες, να αναβαθμιστεί τέλος πάντων η ύπαιθρος, γιατί πιστεύω ότι θα είναι μόνο για το καλό του κράτους μας. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι της τοπικής αυτοδιοίκησης, κύριε Γεωργίου, νομίζω θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι είναι άλλωστε παραδεχτό ότι 39 δήμοι, εκ των οποίων οι 9 είναι κατεχόμενοι και 401 κοινότητες, είναι δυσανάλογος αριθμός τόσο για την έκταση της Κύπρου όσο για τον πληθυσμό της. Συνεπώς, στηρίζω ακράδαντα τη μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Γιατί τη στηρίζω όμως? Γιατί πιστεύω στο τρίπτυχο της οικονομικής αυτονομίας, της διοικητικής αυτοτέλειας και στις ουσιαστικές αρμοδιότητες που θα δοθούν στα νέα συμπλέγματα. Χρειάζεται, κύριε Γεωργίου, αποκέντρωση των υπηρεσιών. Δεν γίνεται για ένα πρόβλημα το οποίο έχει να κάνει, ας πούμε, για ένα πολεμικό ζήτημα, ή να πάρεις μια άδεια να χτίσεις ένα σπίτι σε ένα χωριό. Πρέπει να είναι στον έπαρχο, όπου έρχονται όλες οι κοινότητες που είναι πέραν των 100 στη Λεμεσό, να το εξετάσει, ακολουθώς να πάει στην πολεοδομία που πάνε πανκύπρια αιτήσεις εκεί, με αποτέλεσμα, κύριε Γεωργίου, να θέλουμε ένα χρόνο να εκδοθεί μια άδεια πολεοδομική. Μπορεί και παραπάνω. Συνεπώς, εάν γίνει αυτή η αποκέντρωση,
πέρα από την εξοικονόμηση χρημάτων που θα υπάρξει, που στο τέλος της ημέρας στους δημότες θα πάνε, πιστεύω ακράδαντα ότι η αυτονομία των νέων συμπλεγμάτων θα δώσει όλα εκείνα τα οποία μας λείπουν σήμερα. Δηλαδή, θα επισπεύσει τις διαδικασίες, θα είναι πιο προσιτή και πιο ευέλικτη προς τα αιτήματα των πολιτών και γενικότερα θα βελτιώσει κατά πολύ τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν σήμερα και αντιμετωπίζουν οι πολίτες σε όλη την Κύπρο. Άρα στηρίζω πάρα πολύ την προσπάθεια που γίνεται από την κυβέρνηση για τη μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Σε αυτό το σημείο να μου επιτρέψετε να πω ότι δεν συμφωνώ, κάπου διάβασα πρόσφατα την θέση του ΑΚΕΛ, ότι εισηγήθηκε να γίνει δημοψήφισμα στην κάθε κοινότητα και κάθε δήμο προκειμένου να αποφασίσουν εάν θέλουν ή όχι την ενοποίηση. Δηλαδή αντιλαμβάνεστε τι θα γίνει. Δηλαδή θα υπάρχουν από τη μια κοινότητες και δήμοι οι οποίοι θα λειτουργούν με το νέο σύστημα και από την άλλη θα είναι με το παλιό σύστημα. Αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει σε καμία περίπτωση. Αυτό όμως το οποίο μπορώ να δεχτώ είναι και η εισήγηση του Προέδρου της Δημοκρατίας, ο οποίος τους είπε ότι είμαστε έτοιμοι να κάνουμε δημοψήφισμα καθολικό και ό,τι αποφασίσει ο κυρίαρχος λαός, στο σύνολο του όμως, να το εφαρμόσουμε. Είναι ή όχι. Ακριβώς. Ναι στην τοπική αυτοδιοίκηση ή όχι. Ό,τι αποφασίσει ο κυρίαρχος λαός να εφαρμοστεί. Θα το μεταφέρουμε όμως σωστά το μήνυμα ή θα το μεταφέρουν όπως θέλω? Μα πρέπει να μεταφερθεί πολύ σωστά και πρέπει να γίνει ανάλυση, ούτως ώστε ο κόσμος να ξέρει και να γνωρίζει τι προτίθεται να ψηφίσει. Αυτό πρέπει να γίνει. Άστε. Και ο κυρίαρχος λαός, στη δημοκρατία αν είμαστε, κύριε Γεωργίου, εκείνος να αποφασίσει. Μάλιστα. Ένα άλλο πράγμα που έτσι χρήζει της συζήτησης είναι η παιδεία. Ναι. Η ραχοκοκαλιά αυτού του τόπου. Είναι η παιδεία που και αυτή την εποχή αντιμετωπίζει τα σοβαρά προβλήματα. Ανοίγει το σχολείο, κλείνει το σχολείο. Δίνουμε εξετάσεις, δεν δίνουμε εξετάσεις. Από το ίντερνετ άλλοι λένε ναι, άλλοι λένε όχι. Ποια είναι η δική σας άποψη? Κύριε Γεωργίου, η παιδεία είναι με πτουσία ενός κράτους. Είναι ο πιο σημαντικός πυλώνας. Γιατί γεννιέται εκεί αν θέλετε, χτίζουμε τις επόμενες γενιές, χτίζουμε το αύριο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η παρούσα κυβέρνηση έχει προβεί σε κάποιες τομές και κάποιες αλλαγές, οι οποίες θεωρώ ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Όπως για παράδειγμα η υλοποίηση του νέου συστήματος διορισμών στην εκπαίδευση, με την οποία πλέον νέοι άνθρωποι σαν και εμένα, αλλά και όλοι οι άλλοι, μπορούν να δώσουν εξετάσεις και αν είναι καλύτεροι, τότε να πάρουν τη θέση. Αν πιο παλιά, φυσικά και τώρα ισχύει, υπάρχει λίστα διορισμού. Τώρα με αυτήν την εισαγωγή του νέου συστήματος υπάρχει και η λίστα για ένα μαθηματικό στάδιο, που είναι με τη σειρά βασικά προτεραιότητας, που μόνο αυτό είναι το κριτήριο, αλλά υπάρχει και το σύστημα αυτό, δηλαδή της εξέτασης. Σίγουρα το να δίνεται αυτή η ευκαιρία σε όλους, όχι μόνο στους νέους, προκειμένου να επιλέγονται οι καλύτεροι, είναι ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση, κατά τη δική μου άποψη. Παράλληλα, ο μετασχηματισμός του ενιαίου λυκείου σε λύκειο θεωρώ ότι ήταν μια αλλαγή η οποία έπρεπε να γίνει, γιατί εγώ ήμουν η πρώτη χρονιά στο σχολείο όπου εγκαινιάσαμε το ενιαίο λύκειο και φάνηκε μέσα από τα χρόνια ότι δεν εξυπηρέτησε το σκοπό του. Συνεπώς επιστρέψαμε τώρα πίσω στην εφαρμογή του λυκείου με τους κλάδους, ξεχωριστούς κλάδους, όπως ήταν πριν την θέσπιση του ενιαίου λυκείου. Αυτό να πω έτσι δύο-τρεις εισηγήσεις, κύριε Γεωργίου, αν μου επιτρέπετε, σε σχέση με τα θέματα της παιδείας. Θεωρώ απαραίτητο ότι πρέπει να βελτιωθεί η καθημερινότητα και συνθήκες εργασίας των εκπαιδευτικών, αλλά και των μαθητών. Δεν είναι δυνατόν να ακούμε, ας πούμε, κάποια
κάποια θέματα ότι οι υποδομές, οι εγκαταστάσεις δεν ανταποκρίνονται σε ένα σύγχρονο κράτος. Καθημερινώς ακούμε προβλήματα ότι τα σχολεία έχουν. Ακριβώς. Τώρα, το άλλο το οποίο θεωρώ ότι πρέπει να δούμε είναι η ετοιμασία ενός νέου σχεδίου ριζικής αναθεώρησης των δομών διδασκαλίας σε παιδιά με προσφυγή βιογραφία. Αρκετά παιδιά πλέον είναι στα ελληνικά δημόσια σχολεία, τα οποία προέρχονται από μετανάστες, από πρόσφυγες. Άρα αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος προκειμένου να μπορούν να ενταχθούν στο δημόσιο ελληνικό σχολείο με τον πιο εύκολο τρόπο. Και κατά την άποψη μου πρέπει αυτό το σύστημα να στηρίζεται στην αρχή μαθαίνω τη γλώσσα, εντάσσομαι άμεσα στην τάξη. Πρέπει να υπάρχει μια προεκπαίδευση, αν θέλετε, της ελληνικής γλώσσας, γιατί τα σχολεία μας είναι και πρέπει να μείνουν, εννοείται, με την ελληνική γλώσσα και να διδάσκονται στην ελληνική γλώσσα, ούτως ώστε να δίνεται ευκαιρία σε αυτά τα παιδιά να μπορούν εύκολα να ενταχθούν. Γιατί έχω μιλήσει με αρκετούς δασκάλους και καθηγητές και υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Και είναι πολύ μεγάλο. Και δυσκολεύει πάρα πολύ αυτά τα παιδιά να ενταχθούν και να νιώσουν ένα με το σύνολο των ελληνόπουλων άλλων παιδιών. Επιπλέον, θα πρέπει, κύριε Γεωργίου, να εφαρμοστεί ένα σύστημα αξιολόγησης του εκπαιδευτικού έργου, προκειμένου έτσι να διασφαλίζουμε την άριστη ποιότητα στα ελληνικά δημόσια σχολεία. Κύριε Γεωργίου, είμαστε περήφανοι που τελειώσαμε από το ελληνικό δημόσιο σχολείο. Αλλά την ίδια ώρα πρέπει να διασφαλίσουμε ότι το επίπεδο θα εξακολουθήσει να είναι αυτό που ήταν και να είναι και ακόμη καλύτερο και να ανταποκρίνεται στις σύγχρονες ανάγκες του σήμερα. Τελειώνω με το εξής, ότι θα πρέπει και τα ελληνικά δημόσια σχολεία να δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στην αξιοποίηση των νέων δεδομένων της ψηφιακής εποχής. Δηλαδή θα πρέπει τα παιδιά να τύχουν καλλιέργειας των νέων αναγκών, το ψηφιακό δεξιοτήτων των μαθητών, να αναδείξουν τις ψηφιακές δεξιότητες των μαθητών μέσα από διάφορα προγράμματα, μέσα από computers, iPad, προκειμένου έτσι να τους ετοιμάσουμε για το αύριο, που από ό,τι φαίνεται θα είναι όλο ψηφιακό και μάλιστα η πανδημία μας έμαθε το ψηφιακό. Μας έβαλε ήδη ακόμα πιο νωρίς στο ψηφιακό κόσμο. Ίσως να πούμε και ένα καλό που μας έδωσε η πανδημία, δεν με σώζει κάτι άλλο. Σωστό. Κύριε Γεωργίου, φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής μας και θα ήθελα έτσι το δικό σας καταληκτικό σχόλιο για τις επερχόμενες εκλογές που έρχονται. Τι θέλετε να πείτε στον κόσμο? Κύριε Γεωργίου, πρώτα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σας, να ευχαριστήσω τους αγαπητούς τηλεθεατές που μας έχουν παρακολουθήσει. Εγώ το μήνυμα που θέλω να στείλω, κύριε Γεωργίου, είναι ότι πρέπει εμείς η νέα γενιά, εάν θέλουμε ένα καλύτερο αύριο, να βγούμε μπροστά, είτε ψηφίζοντας είτε διεκδικώντας. Άρα θα πρέπει ο κόσμος να πάει να ψηφίσει τις κάλπες, να διαλέξει το κριτήριο του να είναι οι καλύτεροι ή οι καταλληλότεροι, προκειμένου να δικαιούνται να λένε κιόλας ότι ευελπιστούμε για ένα καλύτερο αύριο. Είμαι σίγουρος, κύριε Γεωργίου, ότι μέσα στα πλαίσια του δημοκρατικού πολιτεύματός μας υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι σε όλα τα κόμματα, σε όλους τους σχηματισμούς. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να τους δοθεί το βήμα προκειμένου να δείξουν κιόλας τι μπορούν να κάνουν ή τι όχι. Ταπεινά λέω ότι αν ο κόσμος κρίνει ότι μπορώ να είμαι μία από τις επιλογές τους, αυτό θα με χαροποιήσει ιδιαίτερα και εύχομαι και ελπίζω πολύ σύντομα να επανέλθουμε στην κανονικότητά μας, ούτως ώστε να μπορέσουμε σιγά σιγά να ξεπεράσουμε αυτή την κατάσταση και να γυρίσουμε σελίδα για ένα καλύτερο αύριο. Μάλιστα. Κύριε Διογέννου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Σας εύχομαι ό,τι το καλύτερο
στον αγώνα τον οποίο έχετε μπροστά σας μέχρι το Μάιο, μέχρι τις 30 Μαΐου. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε που ήσασταν και απόψε μαζί μας. Άλλη μια εκπομπή εκλογές 2021 έχει τελειώσει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ.